Στη συγκέντρωσή μας παρευρίσκονται ο Δήμαρχος Ηλίου, κύριος Ζενέτος, ο Δήμαρχος Αγίων των Αγίων, κύριος Σαράτης, ο Δήμαρχος Πετροπολής, κύριος Λάκος, ο Δήμαρχος Περιστερίου, κύριος Μαχατουλίδης, οι βουλευτές του Συνασπισμού Ριζοσπαστικής Αριστεράς, Θοδωρής Δρίτζας, Τάσος Κουράκης και η πρώην βουλευτής των Οικολόγων Εναλλακτικών, Αναστασία Μεραβδάκη. Καλούμε στο βήμα να ανοίξει τη συγκέντρωση τον Γιώργο Κούντρη, μέλος της Οργανωτικής Γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ και της Γραμματείας του Βίκη. Συμπολίτες της Δυτικής Αθήνας, καλώς ήρθατε σε αυτή τη διαδήλωση του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί η διαδήλωση την εκλαμβάνουμε. Σας μεταφέρουμε τους αγωνιστικούς χαιρετισμούς των βουλευτών μας από την Ελληνική και την Ευρωπαϊκή Βουλή, της Γραμματείας, της Οργανωτικής Επιτροπής και των συντονιστικών γραμματιών μας όλης της Ελλάδας. Έχουμε ενθουσιασμό γιατί τον αξίζουμε. Κάνουμε πολιτική υπέρ των πολλών. Είμαστε δίπλα σας και όχι απέναντί σας. Εμείς, επειδή δεν μεταφέρουμε στις συγκεντρώσεις μας πολίτες δωρεάν αεροπλάνα της Ολυμπιακής για να την διοχέσουμε και να τις επουλήσουμε, θέλουμε από εδώ αγωνιστικούς χαιρετισμούς στις συντονιστικές μας γραμματείες που συνεδριάζουν αυτή την ώρα. Στη Θεσσαλιανή, στον Άλυμο, στο Νέο Ηράκλειο, στο 7ο διαμέρισμα της Αθήνας. Στις πολίτες της Δυτικής Αθήνας. Όλο και περισσότεροι πολίτες δείχνουν εμπιστοσύνη στο ΣΥΡΙΖΑ. Χρειαζόμαστε όμως τη συμμετοχή στο κίνημά μας περισσότερων πολιτών και την εκλογή πολύ περισσότερων βουλευτών. Ο υπαρκτός των φιλελευθερισμός της Νέας Δημοκρατίας και ο σοσιαλδελευθερισμός του ΠΑΣΟΚ κατέρευσαν αφού ξάφνησαν τα ασφαλιστικά ταμεία, την νόμια επενδυτική δύναμη της μεσαίας τάξης, αφού μείωσαν την αξία της εργασίας και της αγοραστικής δύναμης των εργαζομένων, ξαφνίζοντας τώρα και τα κοινωνικά ταμεία για τους τραπεζίτες. Ακόμα και τώρα, οι τράπεζες με τα υπερκέρδη του 150% δανείζονται από την τραπεζική αγορά με 4%, αλλά δανείζουν από 6 έως 11% και στις κάρτες πολύ περισσότερο. Οι ελληνικές κυβερνήσεις της τελευταίας 25ετίας αποδέχτηκαν για την Ελλάδα από βιομηχάνηση, από γεωργικοποίηση και λειτουργία του τουριστικού μάγαζου, συνδυούμενοι από μακροχρόνιους επαχθείς δανεισμούς μέχρι το τελικό της ΚΕΑΧ που μπορεί να καταλήξει σε ομόλογα τύπου Αργεντινής, που τα εξαρτιώναν από το 1/3 της αξίας τους. Οι νεοφιλελεύθερες και σοσιαλφιλελεύθερες κυβερνήσεις εξορισμού δεν μπορούν να ελέγξουν την ανεργία και τις τιμές. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι για τα δικαιώματα των εργαζομένων, υπέρ των δικαιωμάτων των εργαζομένων, των αγροτών, των μικρομεσαίων. Πριν την κρίση, σύμφωνα με τα στοιχεία της ετήσιας έκθεσης του Ινστιτούτου Εργασίας της ΕΣΕ, το 21% του πληθυσμού της Ελλάδας βρισκόταν κάτω από τα επίσημα όρια της φτώχειας. Το 20% των λευκών στρωμάτων εμφάνισε εισοδήματα 6 φορές μεγαλύτερα από αυτά που είχε το 20% των αδύνατων στρωμάτων. Και ενώ η μείωση των κερδών των εταιριών έχει κατέβει από το 45% στο 25%, τα χρέη των νοικοκυριών στο πρώτο εξάμηνο του 2008 εκτοξεύτηκαν στο 20%, δηλαδή στα 113 δισεκατομμύρια ευρώ. Ο προϋπολογισμός, χωρίς πρόβληση αυξήσεως μισθών, επιβαρύνει μισθωτούς και μικρομεσαίους κατά 7,4 δισεκατομμύρια ευρώ. Το πρόγραμμα των δημοσίων επενδύσεων, αντί να αυξηθεί και να μειώσει την ανεργία, μειώνεται περίπου 10%, δηλαδή από 9,5 δισεκατομμύρια ευρώ σε 8,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Οι τόκοι δανείων που θα πληρωθούν στο 2009 πριν την κρίση έφτανε στα 13 δισεκατομμύρια ευρώ και τα χρεωγήσια σε 37 δισεκατομμύρια ευρώ. Το συνολικό χρέος έφτανε στα 300 δισεκατομμύρια ευρώ. Η φτώχεια την τελευταία 20ετία έχει φέρει 35% υπογεννητικότητα και εξωθεί τους Έλληνες σε ταπείνωση και μετανάστευση. Προτείνουμε στήριξη της απασχόλησης και αυξήσεις των εκατοντάδων μισθών, επιδομάτων ανεργίας και συντάξεων. Δημιουργία νέων θέσεων εργασίας πλήρους απασχόλησης. Αναδόμηση του κοινωνικού κράτους. Ενίσχυση του κράτους. Όχι στη χρηματοδότηση των τραπεζών. Ναι στον έλεγχο του από το κράτος.
μείωση του ΦΠΑ και των άλλων μέσων φόρων που επιβαρύνουν τα χαμηλά εισοδήματα, μείωση του κόστους παραγωγής των αγροτών. Σήμερα η Εθνική τονίζει, η κρατική παρέμβαση είναι αναγκαία. Σήμερα ο περισσότερος κόσμος λέει, οι αγορές είναι το πρόβλημα, το κράτος είναι η λύση. Μα αυτά είναι ακριβώς η σοσιαλιστική πολιτική μας. Ζητάμε από τους πολίτες να αντιδράσουν, να δηλώσουν ότι δεν εμπιστευόμαστε τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, να διεκδικήσουν τα δικαιώματά τους, να ξεσηκωθούν, να πάρουν μια σημαία και να βγουν έξω, να διαμαρτυρηθούν σε όποιον πρέπει για τα προβλήματα ποιότητας ζωής, τα προβλήματα που δημιούργησε η νέα τάξη, που είναι πολλά και οντότητα. Η συγκυβέρνηση της απαντή στους πολίτες χρησιμοποιεί μια αριστερή φρασιολογία να κάνουν το αντίθετο. Ο Πρωθυπουργός κ. Καραμανλής, στην ομιλία του στις 27 Ιανουαρίου 2008, είπε πως θα δημιουργηθεί ένα ισχυρό δίκτυο κοινωνικής προστασίας, στοχεύοντας στην επιχειρηματικότητα των νέων και των γυναικών και στην προστασία των καταναλωτών και των δανειοδοτών. Σας κάλυψε. Είναι κοινωνική προστασία η υλοποίηση της αγοραστικής δύναμης του μεροκάματου, του μισθού και της σύνταξης και των ελευθερικών σχέσεων απασχόλησης. Είναι προστασία των καταναλωτών για να εξέλιξει η ακρίβεια της οικονομίας της αγοράς. Είναι προστασία των δανειοδοτών αυτή του πληστηριασμού της μοναδικής κατοικίας γερόντων συνταξιούχων με 1.648 ευρώ που με τη δυναμική συμπαράσταση των ομάδων του ΣΥΡΙΖΑ ματαιώθηκε. Το επιτελείο του ΠΑΣΟΚ τις πρώτες μέρες της κρίσης σκέφτηκε το πρωτότυπο 1929. Είπε πως πρέπει να πάμε σε μια νέα συμφωνία των κοινωνικών εταίρων. Δηλαδή, αν δεν είχαμε να δείξει το πρόβλημα τα αριστερά και τα διεθνά σοσιαλιστικά κόμματα, όποιων χωρών όπως έγινε στην Ελλάδα, για το ΠΑΣΟΚ όχι μόνο θα κάνουμε όλα καλά, αλλά και επιτρέπουμε να μας στήσουμε και ένα ζωντάρι οι εργαζόμενοι, οι μικρομεσαίοι, οι αγρότες και οι συνταξιούχοι. Αποδείχθηκε ότι αυτά που προσθέτει ο κομματισμός από το 1989 για κατευθύνση της ποιότητας ζωής των πολλών ήταν ψεύδι. Έκαναν ένα διαμονή του εισοδήματος, αλλά από τα χαμηλά εισοδήματα προς τα μεγάλα. Εσκεμμένα. Το βλέπετε και το ακούτε καθημερινά στα ηλεκτρονικά έντυπα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Όπως και το ότι οι πολίτες διαμαρτύρονται έντονα στα δικά με βρίζουν, τις κυβερνήσεις και τις τράπεζες, διότι έχασαν τις συντάξεις. Και η ελληνική κυβέρνηση έχει σκοπό να ιδιωτικοποιήσει την ασφάλιση. Συμφωνείτε? Είναι αυτή η μεταρρύθμιση που σας έδωσαν. Είναι μεταρρύθμιση αυτή που δεν βάζει τα οφειλόμενα στα ασφαλιστικά ταμεία των εργαζομένων, αλλά μας πληρώνει και να τα βάλει στα ταμεία, δηλαδή στις τσέπες των τραπεζιτών. Αυτή είναι μια άδικη πολιτική. Αυτή είναι μια άδικη κυβέρνηση. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει δώσει στη δημοσιότητα 16 σχετικές θέσεις. Τέλος, οι πολίτες της Δυτικής Αθήνας. Καταγγέλνουμε σήμερα εδώ την συνεχιζόμενη προσπάθεια να θυμωθεί το Δήμο, παρά τη λειτουργία και τη δράση όλα αυτά τα χρόνια σε ολόκληρη χώρα. Δράση η οποία είναι γνωστή όχι μόνο από τη συμμετοχή μας με τις άλλες δυνάμεις του ΣΥΡΙΖΑ στις περιφερειακές εκλογές, αλλά και από τη συμμετοχή μας στις δημοτικές και δημαρχιακές εκλογές και την επιλογή δημοτικών και δημαρχιακών μας συμβούλων σε όλες τις περιφέρειες. Παρά τη δικαστική απόφαση του Πρωτοδικείου της Αθήνας και τις σχετικές αποφάσεις της Βουλής, επιχειρούν σήμερα μέσω του Αρήνου Πάγου να κάνουν πραξικόπημα στο Δήμο. Μετέχονται κάθε μέσο για να κρατήσουν εν ζωή τον κομματισμό που καταραίει και δεν διστάζουν γι' αυτό να καταπατώνουν τους νόμους και το Σύνταγμα το οποίο ήδη ψήφισαν. Να τους διώξουμε εμείς, να αγωνιστούμε μαζί, μηδενική ανοχή σε Νέα Δημοκρατία ΠΑΣΟΚ. Έρχονται εκλογές. Επιθυμείτε επιστροφή της αποτυχημένης οικονομίας της αγοράς με τη συνθήκη της Λισαβόνας. Θέλετε κομματισμό. Θέλετε αλλαγή του ενός δεσμοφύλακα τον άλλο. Στις πολίτες της Δυτικής Αθήνας. Αυτή η κρίση και στη χώρα μας θα γραφτεί στην ιστορία και θα τη διδάσκουμε τα παιδιά μας. Αλλά και εμείς γράφουμε ιστορία και θα σας κάνουμε ένα πιστό βιβλίο.